Μάνα εξ ουρανού ή μάνα εκ Κορινθίας? Σχολιασμένη μέσα σε ένα κατάφυτο δάσος Πεύκης, η Μάνα είναι ένα από τα γραφικότερα χωριά της ορεινής Κορινθίας. Παλιότερα το χωριό ονομαζόταν Μάρκαση, τουρκική λέξη που σημαίνει της Μαρίας στο Φρύδι. Τη σημερινή του ονομασία Μάνα την πήρε μόλις το 1928, από μια πηγή από την οποία ιδρυβόταν το χωριό. Το χωριό μας είναι ένα ορεινό χωριό από ό,τι βλέπετε, στους τόποδες της Ήβιας. Οι περισσότεροι κάτοικοι είναι όλοι αρκάδες, καταγωγή μας είμαστε αρκάδες. Είχαμε έρθει εδώ πέρα σαν εργάτες. Στη Μάνα τα περισσότερα σπίτια είναι παλιά και μικρά, δομημένα με φυσικά υλικά της περιοχής. Έχει παλιά σπίτια παραδοσιακά, με πέτρα χτισμένα, όσο προσπαθούμε μπορούμε να τα κρατήσουμε και να τα διατηρήσουμε. Έχει ό,τι χαρακτηριστικά έχει ένα παλιό, καλό ορεινό χωριό. Πότε ανηφορικοί και πότε κατηφορικοί, οι στενοί αλλά λουλουδιασμένοι δρόμοι καταλήγουν οι περισσότεροι στην κεντρική πλατεία. Η μέρα είναι ηλιόλουστη και έτσι οι κάτοικοι του χωριού απολαμβάνουν εδώ το μεσημεριανό καφεδάκι τους. Πολύ καλά. Πολύ καλά, 10 φορές καλά. Στο χωριό περνάμε πολύ καλύτερα από την πόλη. Κάτω από την πλατεία βρίσκεται η πετρόκτιστη εκκλησία του χωριού. Αφιερωμένη στη χάρη των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης, κτίστηκε από ειδικούς μάστορες με πελεκητές πέτρες. Δίπλα ακριβώς στην εκκλησία, δύο μεγάλες πέτρες συμπληρώνουν το τοπίο αλλά και την ιστορία του ναού. Η πέτρα αυτή που βλέπετε έφυγε από το βράχο απάνω το 1962 με το μεγάλο σεισμό. Ερχόταν κατευθείαν απάνω στην εκκλησία και σαν θαύμα χτύπησε μια πέτρα πίσω εδώ απάνω από την εκκλησία, έσπασε αυτή μεγάλη και αυτή η πέτρα, την άνοιξε στα δύο και ήρθε και στάθηκε όρθια εκεί και δεν την πήραξε στην εκκλησία. Έλξης για τους λιγοστούς επισκέπτες της Μάνας η εντυπωσιακή πηγή Γκούρα, λίγα μέτρα έξω από το χωριό. Η πηγή αυτή ονομάζεται πηγή Γκούρα. Από πού έρχονται τα νερά δεν το έχει βρει κανένας. Έχουν έρθει μέχρι και γεωλόγια πάνω σε αυτή την πηγή για να δούνε, αλλά δεν μπορούν να βρουν από πού προέρχεται, δηλαδή από αυτά τα νερά που προέρχονται. Το νερό αυτό το χρησιμοποιούμε πρώτα για να πίνουμε και μετά για άδρευση καθαρά. Είναι πόσιμο λοιπόν το νερό? Βεβαίως είναι πόσιμο και πολύ καλής ποιότητας. Παγωμένο. Παγωμένο νεράκι. Τα άφθονα και πεντακάθαρα νερά ήταν ο βασικότερος λόγος που οδήγησαν τους κατοίκους της Μάνας να ασχοληθούν με την καλλιέργεια της μιλιάς. Όλη η Ελλάδα έχει μήλα, αλλά ο τόπος ο δικός μας είναι ότι το μήλο μας είναι πολύ νόστιμο γιατί οφείλεται στην εδαφολογική καλλιέργεια του μήλου που κάνουμε μια φανταστική καλλιέργεια, χειρονακτική πάντα. Γιατί έχουμε δύσβατους τόπους και πέραν της άλλης έχουμε το τρεχούμενο νερό όπως είδατε, το οποίο είναι, πέραν ότι είναι πόσιμο το νερό, αλλά είναι το νερό το οποίο βγαίνει και δεν έχουμε γεωτρήσεις, δεν το κάνουμε από γεωτρήσεις το νερό, είναι τρεχούμενο και είναι βασικό αυτό για το δέντρο. Πέφτει το φύλλο από το δέντρο, το κλάδεμα ισχύει μέχρι τέλος Μάρτη, από εκεί και μετέπειτα είναι η καλοκαιρινή περίοδος ασχολίας της μιλιάς, το σκάλισμα, το πότισμα, το αραίωμα στα δέντρα και ερχόμαστε πια στο φθινόπωρο που είναι συγκομιδή του μήλου, είναι από τις 10 Σεπτέμβρη μέχρι τα τέλη Σεπτέμβρη. Μετά τη συγκομιδή ακολουθεί η φύλαξή τους σε ειδικά ψυγεία μέχρι να διατεθούν στο εμπόριο. Μπαίνουν τα μήλα, αποθηκεύονται πια μέσα στα ψυγεία με μια θερμοκρασία των -1 βαθμών σταθερή και με μια υγρασία από 85 μέχρι 95%. Θέλει και υγρασία το μήλο πέραν της ψήξης. Τα μήλα που παράγονται στο Μάνα φημίζονται για την εκλεκτή τους ποιότητα. Μάλιστα, αν τα αγοράσει κάποιος κατά την περίοδο της συγκομιδής, μπορεί να τα διατηρήσει στο ψυγείο μέχρι και 2 μήνες.
Μπορεί να μην μαζέψαμε μήλα γιατί η εποχή συγκομιδής τους έχει περάσει. Θα σας φτιάξουμε όμως νοστιμότατη μιλόπιτα. Έχω φτιάξει εδώ πέρα τη μαρμελάδα μήλου, 4 μήλα έτριψα, λίγη κανέλα και λίγο νεράκι. Αυτά τα βάλαμε έβρασαν. Ξεκινάμε τη διαδικασία της ζύμης. Ρίχνουμε το βούτυρο, Το οποίο έχουμε λιώσει. Ναι. Μετά ρίχνουμε αμέσως τη ζάχαρή μας. 3 αυγουλάκια. 3, ναι. Αυτά τα αφήνουμε να χτυπηθούν για αρκετή ώρα, δηλαδή μισή ώρα περίπου χτύπημα. Και κατόπιν προσθέτουμε το αλεύρι. Είναι 3 ποτήρια περίπου. Τη βάζουμε στο φούρνο και ψήνεται στους 180 βαθμούς. Για πόση ώρα? Για 1 ώρα περίπου. Λιγότερο από 1 ώρα. 3/4 μπορώ να πω. Ελένη, έτοιμη η μιλόπιτα? Είναι έτοιμη, έρχομαι. Έτοιμη είναι. Για να τη δούμε. Βεβαίως. Λοιπόν, η μιλόπιτά μας είναι έτοιμη όπως βλέπετε. Θα βάλουμε και άχμη. Βέβαια, θα βάλουμε και τη ζάχαρη να τη επάνω. στολίσουμε. Ναι.